Καλώς ήρθατε σε ένα από τα χειρότερα κανάλια στο YouTube που θα σχολιάζουμε σελίδες του Facebook όπου είναι πλημμυρισμένες από κατάθλιψη, ψυχολογικά, κόμπλεξ, υποκρισία και διάφορες άλλες τέτοιες πανέμορφες αρετές, που αυτά τα άτομα που τα έχουν ποστάρει νομίζω δεν έχουν συνείδηση το τι κάνουν, έχουν μηδέν πνευματική και ηθική καλλιέργεια και απλά ξεσπούν στο Facebook επειδή αισθάνονται, επειδή και δείχνουν κιόλας και την ανάγκη και την απελπισία τους για προσοχή. Μία από αυτές τις πανέμορφες σελίδες είναι αυτή εδώ, όπου εντάξει, στις πρώτες φωτογραφίες θα αρχίζει να το παίζει δυνατός χαρακτήρας, όπως αυτή εδώ πέρα, και μετά απλά θα κλαίγεται σαν την πόρνη που είναι. Ας πούμε έχει κάτι απίστευτα αγγλιώδεις ατάκες που είναι προσβολή για την νοημοσύνη μας. Πολλά σχόλια εδώ είναι καρκίνος ο ίδιος, κάτι καλημέρες και κάτι τελείως ανορθόγραφα σχόλια. Είναι στα αρχίδια μας για το καλό ξημέρωμα. Εντάξει, πεθαίνω, sorry, ψιλοπέθανα λίγο. Απλά αυτή η σελίδα με κάνει να θέλω να πάρω ένα κουτί με χάπια, να το ανοίξω και να τα καταπιώ όλα, να μην το βλέπω. Ας πούμε αυτή η σελίδα, αυτή η φωτογραφία είναι ένα πανέμορφο παράδειγμα για την εικόνα που πρέπει να έχουμε για το χαρακτήρα του ατόμου που ποστάρει αυτές τις μαλακίες. Λέει είμαι όμορφη, είμαι έξυπνη, είμαι ταπεινή, χωρίς ψυχολογικά προβλήματα και ανάγκη για προσοχή και κανένα κόμπλεξ ανωτερότητας δεν έχω. Εντάξει, δεν έχω ιδέα. Σε άλλες λέει κάτι ευνόητες μαλακίες με το πιο γλιώδη τρόπο. Ναι, θα φοβόμαστε τα ψυχολογικά σου. Okay. Στα αρχίδια μας ο προορισμός σου να είναι ο γκρεμός, μωρή καριόλα. Σε κάποιες άλλες φωτογραφίες απλά μας δείχνει ότι τα έχει φτιάξει με κάποιους γύφτους στο παρελθόν, ξέρω εγώ. Και εντάξει, τα έφτιαξε για 1-2 μέρες, μετά την παράτησε, ανέκοβε τις φλέβες της και έλεγε πού να ξεσπάσει αυτόν τον θυμό και την απελπισία της, εδώ, σπρίξει τα αρχίδια. Ναι, μπορείς να μην υπάρχει σελίδα, να τη διαγράψεις. Εντάξει, τα σχόλια είναι για τον Μπούτσο. Το μεταξύ το παίζει απίστευτα, το παίζει ότι είναι φιλοσοφημένη. Χρησιμοποιήσε μέχρι και ατάκα του Πλάτωνα. Εντάξει. Άλλη μια φωτογραφία που δείχνει τον απίστευτο καλό χαρακτήρα. Μάλλον είναι ο ψυχολόγος της παρέας της και μετά αυτή την αφήνουν, επειδή όλοι οι άλλοι είναι κακοί και αυτή είναι η σωστή. Ναι, αλλά εσύ δεν ξέχασες τις πούτσες που έφαγες. Ναι. Αλλά εσύ περιμένεις προσοχή από αυτές τις μαλακίες. Εντάξει, μάλλον η εικόνα που έχει για το χαρακτήρα θα είναι κάποια παράσταση που συμμετείχε στο δημοτικό και της πέταγαν μολότοβ και αυτό θα είναι μάλλον η εικόνα για έναν καλό χαρακτήρα. Το χιούμορ της είναι απαράδεκτο, απλά είναι καρκίνος για τα εγκεφαλικά μας κύτταρα. Τι μυστήρια. Στους άξιους λέει τα προσωπικά της. Τι είναι αυτό. Ναι,
μόνο απόσταση, μάλλον την προσοχή όλου του ανθρώπινου πληθυσμού. Απλά, εντάξει, αυτή κυρίως φωτογραφία δείχνει ότι αντιφάσκει σε σχέση με τις άλλες που λέει. Απλά θέλω να πεθάνω. Στα αρχίδια μας καλημέρες σου. Ναι, στα αρχίδια μας το ξημέρωμα. Παράτα τα όλα, τη σελίδα, τη ζωή σου και απλά ψόφα. Είναι λες και η πλάκα είναι ότι αυτή τη σελίδα την έχουν αρέσει σε δεκάδες χιλιάδες άτομα. Είναι λες και πέθανε η μάνα τους και εκείνη τη στιγμή που θρηνούσανε, εκείνη την περίοδο που θρηνούσαν, ψάχνανε να βρουν κάτι για να ξεπεράσουν το όλο θέμα, να μην το σκέφτονται. Βρήκαν τυχαία αυτή την παπαριά και νομίζαν ότι βρήκαν κάποια σωτηρία εδώ, γιατί δεν μπορεί κάποιος στα normal του να του αρέσει αυτό το πράγμα. Ναι, όπως τις πούτσες. Εδώ έχουμε δύο φωτογραφίες με κάτι γκόμενες. Ναι, απίστευτα αγλιώδης ατάκης όπως πάντα. Για τις γόβες, ναι, εντάξει, μαζική προσβολή της νοημοσύνης μας. Ναι, εντάξει, εδώ δεν μπορείς να καταλάβεις τι χαρακτήρα έχει. Τη μία το παίζει δυνατό, την άλλη είναι λες και κλαίγεται. Σαν να λέει πλάσματα της γης, δώστε μου την προσοχή σας, κάτι τέτοιο. Και έχουμε ένα πανέμορφο σχόλιο, μια απίστευτα καταθλιπτική ορθογραφία, δεις με ήττα, που να μην βλέπεις την ώρα να ξυπνείς κάρια. Στα αρχίδια μας άλλη μια μέρα ξημέρωσα, μην ξημερώσει καμία για σένα. Εντάξει, το επίγον θα είναι κανένας γύφτος, κάνε ένα καγκούρι εκεί, την γαμάει στη μηχανή του. Παπαριές. Ναι, αναντικατάστατος κανείς και βάζει μια πόνη που μπορεί να την αντικαταστήσει, που μπορεί να αντικατασταθεί από όλο το πανελλήνιο. Ναι, τα σχόλια, εντάξει. Εντάξει, μου προκαλεί ένα πανέμορφο ανέβρισμα. Τα IQ αισθάνομαι ότι πέφτουν πιο γρήγορα και από τις ελπίδες μου για την ανθρωπότητα αυτή τη στιγμή, αλλά εντάξει, τουλάχιστον αυτό που δείχνει η εικόνα είναι σωστό για το άτομο που έχει τη σελίδα. Σπάει τη μοναξιά της στο ξύλο. Τι είπε το άτομο, holy fuck. Άσχημο πράγμα, κάποιοι να λέγεστε άντρες και να φέρεις σαν πουτάνες. Τι είπε το άτομο, τι φιλοσοφίες της ζωής. Τι εξυπνάδα. Ο Χριστός. Ναι, με όλη την έννοια της λέξης λέει αυτό εδώ, έχει καταστρέψει όλη την έννοια της ορθογραφίας. Η νέμεσης του Μπαμπινιώτη, να πούμε εδώ πέρα. Μια ακόμα φωτογραφία με κάνα κλαρίνο. Μάλλον κάποιο κλαρίνο, τα φτιάξε με κάποιο κλαρίνο, την παράτησε, τα φτιάξε μαζί του για κανένα ρευστό και μετά απλά την παράτησε, ξέρω εγώ, και αυτή ξέσπασε εδώ. Ναι, συγγνώμη που δεν είμαστε απελπισμένοι όλοι, να τρέχουμε από πίσω σου. Λες και δεν είσαι καριόλα ακόμα. Ξέρω εγώ καμία συνείδηση για το τι κάνει, πώς το κάνει. Εντάξει, κόβω εδώ το βίντεο όπως και το λαιμό μου. Το κλείνω με τα χειρότερα λόγια. Πιστεύω ότι δεν ξέρω αν θα ξανακάνω άλλο βίντεο. Ελπίζω να μην κάνω. Ελπίζετε κι εσείς να μην κάνω σίγουρα. Και καλό θάνατο. Καλό θάνατο,